Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε για ακόμα μία φορά στο κανάλι. Αρχικά να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για όλα τα like, subscribes, comments. Όση αγάπη μου έχετε δώσει σας την επιστρέφω επί 10 πίσω. Πάμε γρήγορα φίλοι μου για να μην χάνουμε χρόνο, να δούμε τι έχουμε να περιμένουμε το επόμενο διάστημα. Πάθος, φαντασιώσει, συναίσθημα, τέταρτος οίκος και το 9. Επομένως φίλοι μου, σήμερα, όπως φαίνεται, το reading, η ανάγνωση με οδηγεί στο ότι δεν θα μείνουμε στο τι κρύβεται στις αποκαλύψεις, γιατί έχουμε και άλλες αποκαλύψεις, γιατί επιμένω στις αποκαλύψεις. Με μια σελήνη που έχω στον Σκορπιό, καταλαβαίνετε, μπαίνω βαθιά. Αλλά σήμερα εδώ μου δείχνει τα αστρολογικά μου ζάρια ότι έρχεται ώρα για ερωτική αναγέννηση. Αλλά για να γίνει αυτό, εδώ θα εξερευνήσουμε στη σημερινή ανάγνωση, φίλοι μου, πώς θα κλείσετε τα παλιά τραύματα και όλοι μας, για να φτάσουμε στο ερωτικό μας λιμάνι. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο Σκορπιός, εδώ βλέπετε, έχουμε πρώτο αστρολογικό ζάρι, ο Σκορπιός αντιπροσωπεύει τα θρυμμένα μυστικά, τα βάθη του ασυνείδητου, τη μεταμόρφωση, τα ταμπού, το πάθος αλλά και τη διαίσθηση, φίλοι μου. Είναι η ενέργεια στο Σκορπιό που σκάβω βαθιά για να βρω την αλήθεια, όσο σκληρή κι αν είναι. Οι Σκορπιοί, φίλοι μου, και εδώ η τάση με το Σκορπιό, τίποτα δεν μένει στην επιφάνεια. Έτσι, σκάβω για να βρω την αλήθεια, όσο σκληρή κι αν είναι. Θέλουμε να αποκαλύψουμε τι κρύβεται στις σκιές. Με τον Ποσειδώνα, κοιτάξτε, είναι φοβερό συνδυασμός και βλέπω και πολύ συναίσθημα, γι' αυτό μίλησα για παλιά τραύματα σε αυτή την ανάγνωση. Ο Ποσειδώνας, όπως γνωρίζετε ή αν δεν γνωρίζετε, είναι ο πλανήτης της διαίσθησης, του μυστικισμού, των ονείρων αλλά και των αυταπατών, της σύγχυσης ή της πνευματικής καθοδήγησης. Λειτουργεί σαν ένα πέπλο. Πολλές φορές ο Ποσειδώνας είτε μας τυφλώνει με ψευδαισθήσεις, αυτά τα ροζ γυαλιά που ίσως πρέπει κάποια στιγμή να αφαιρέσουμε, να βγάλουμε, είτε μας συνδέει με την ανώτερη πνευματική αλήθεια και την ψυχική μας ενόραση. Γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικός πλανήτης. Τέταρτος οίκος, τομέας της ζωής, στην αστρολογία, τέταρτος οίκος ή αλλιώς το Ναδύρ, φίλοι, αντιπροσωπεύει τις ρίζες μας, το σπίτι, την οικογένεια, το παρελθόν, την παιδική ηλικία και το βαθύτερο, πιο ιδιωτικό μας εαυτό, εκεί που νιώθουμε ασφαλείς ή εκεί που κρύβουμε τα οικογενειακά μας μυστικά. Τα λεγόμενα σκελετή στην τουλάπα. Εδώ, γι' αυτό σας μίλησα πριν, για ότι βλέπω το κοινό εδώ, ότι μπορεί πολλοί από το κοινό να έχουν παιδικά τραύματα που πρέπει να λυθούν. Όλοι έχουμε πάνω κάτω, εντάξει, απλά άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο, άλλοι έχουν δουλέψει, άλλοι όχι ακόμα, εντάξει. Και με τον αριθμό 9, φίλοι, στην αριθμολογία, είναι ο αριθμός της ολοκλήρωσης, του τέλους ενός κύκλου, της σοφίας, της ανθρωπιστικής σύνδεσης και της αποδέσμευσης. Δείχνει ότι κάτι φτάνει στο τελικό του στάδιο. Γι' αυτό σας είπα ότι κάτι έρχεται στο τέλος, απαιτώντας από εμάς να συγχωρέσουμε, να αφήσουμε πίσω ό,τι δεν μας εξυπηρετεί πια και να περάσουμε σε ένα ανώτερο επίπεδο συνειδητότητας. Με άλλα λόγια, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο αριθμός του ερημίτη στα ταρό. Στην εσωτερική μας αναζήτηση. Βλέπω ότι το κοινό εδώ κάνει εσωτερική αναζήτηση. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Οδηγεί στην αυτογνωσία. Πάμε να πάρουμε και μερικές κάρτες, να δούμε, φίλοι, κάποιες θέσεις σε σχέση με το τι τελειώνει και τι ξεκινά. Θα βάλω λίγο τα ζάρια μου στο πλάι για να χωράνε. Επίσης, θα ήθελα να σας πω και το άλλο, ότι ο Ποσειδώνας εδώ, φίλοι, στα ερωτικά συχνά δείχνει εξιδανίκευση. Μήπως κάποιοι από εσάς έχετε εξιδανικεύσει κάποιον πρώην ή πρώην, άντρα ή γυναίκα, βλέπουμε τον άλλο πολλές φορές σαν τον πρίγκιπα ή την αδελφή ψυχή, αγνοώντας τα red flags. Το 9 επίσης δείχνει εδώ, φίλοι μου, ότι ο κύκλος της απάτης αυτής κλείνει. Μάλλον ήρθε η ώρα να πέσουν οι μάσκες και τα ροζ γυαλιά. Επίσης να σας πω, εδώ ξέχασα να σας πω ότι ο τέταρτος οίκος επίσης είναι τα πρότυπά μας. Πρότυπα αγωνής και ο Σκορπιός, τα κρυμμένα τραύματα που σας έλεγα πριν, κρυμμένα τραύματα, φόβοι και απόρριψης ή εγκατάλειψης. Αυτό που μου δείχνει, φίλοι μου, είναι ότι αυτό που περνάτε τώρα στα ερωτικά σας δεν είναι τυχαίο και συνδέεται άμεσα. Πώς συνδέεται δηλαδή αυτό άμεσα με τον τέταρτο οίκο, με παλιά τραύματα? Μήπως ελκύετε άτομα, συνέχεια άτομα που είναι συναισθηματικά απρόσιτα? Μήπως φοβάστε τόσο πολύ την προδοσία που δεν αφήνετε κανένα να σας πλησιάσει πλέον? Εδώ, φίλοι μου, βλέπω ότι πρέπει να θεραπεύσουμε τη ρίζα του προβλήματος για να προχωρήσουμε στον επόμενο σύντροφο, στο επόμενο βήμα. Εδώ πέρα, επίσης, αυτός ο συνδυασμός μου μυρίζει καρμικό έρωτα.
που όμως έχει γίνει, μήπως περνάτε κάποιο αιμονικό ή τοξικό πρώην. Υπάρχει μια έντονη, σχεδόν τηλεπαθητική σύνδεση Ποσειδώνας, φίλοι μου, αλλά προσοχή, είναι μια σχέση που σας πηγαίνει πολύ βαθιά με το Σκορπιό. Αν νιώθετε μια αιμονή ή ένα πάθος που σας εξαντλεί αντί να σας στρέφει, το σύμπαν σας ζητά να βρείτε συναισθηματική αυτονομία. Εντάξει, πάμε να δούμε και τις θέσεις. Τι έχουν να μας πούνε, πώς θα το αναλύσουμε παραπάνω και τι έχουν να μας πούνε οι κάρτες γι' αυτό. Επομένως, αυτό το άτομο για το οποίο βλέπω εδώ σας κάνει και λίγο trigger, δηλαδή μέσα από όλο αυτό ίσως να είναι μια καλή ευκαιρία να είναι σαν να βγαίνουν προς τα έξω μαζί με αυτό το άτομο κάποια ψυχικά τραύματα, παιδικά τραύματα και με την ευκαιρία να αλυθούν. Τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να τα αποφεύγουμε για πάντα κάποια πράγματα, φίλοι μου. Ορίστε, να, πρώτη θέση. Εδώ είναι το ροζ γυαλί, φίλοι μου, με το Page of Cups, τον ακόλουθο των κυπέλων. Πού εθελοτυφλείτε, φίλοι μου? Αυτή είναι η ψευδαίσθηση που συναντείτε, που συντηρείτε, συγγνώμη, αυτό που νομίζετε ότι είναι, αλλά μπορεί η πραγματικότητα να είναι διαφορετική. Αυτός ο ρομαντισμός, αυτή η εξειδανίκευση, ο γοητευτικός ή η γοητευτική τύπισσα ή τύπος, μιλάμε δηλαδή, έχετε ένα τέτοιο πράγμα αυτή τη στιγμή, κάποιον τέτοιο ή τέτοια, είτε μπορεί να είναι και κάποιος πρώην, ξαναλέω, ή τώρα. Εντάξει, αυτή είναι λοιπόν ο σκελετός τώρα στην τουλάπα. Έτσι, πάμε να δούμε στην 2. Πιο παλιό τραύμα, φίλε, την παιδική ηλικία ή φόβος, εγκατάλειψη, προδοσία, σαμποτάρει. Τι σαμποτάρει την τρέχουσα ερωτική σας ζωή? Βγήκε χωρίς να το. Αυτό που σαμποτάρει την τρέχουσα ερωτική σας ζωή, φίλοι, είναι ο υπότης των πεντάκνων ανάποδα. Αναλύσεις, πρακτικότητα, δηλαδή από τη μία εδώ έχουμε πλήρη εξειδανίκευση, από την άλλη ρομαντισμό, μια παιδικότητα, αθωότητα, και από την άλλη ακριβώς εδώ το αντίθετο. Πηγαίνετε πολύ αργά, όλο προσπαθείτε να εκλογικεύσετε τα πράγματα. Τι πρέπει να αφήσετε, θα σας τα πω και όλα μαζί φυσικά. Πρέπει να αφήσετε, λοιπόν εδώ, ορίστε, έχετε μια σύγκρουση. Υπάρχει μια σύγκρουση σε αυτό που νιώθετε και αυτό που προσπαθείτε να εκλογικεύσετε. Και επίσης το βλέπω και με το 5 των σπαθιών εδώ πέρα. Πρέπει να αφήσετε, να παλεύετε μέσα σας ουσιαστικά και όχι μόνο, μπορεί και με τους γύρω σας. Έτσι, είστε σε ένα διαρκή ανταγωνισμό, σε μια διαρκή εγρήγορση το νευρικό σύστημά σας. Έτσι. Ίσως και γι' αυτό κιόλας απ' την άλλη, πώς να το πω εδώ, σας παρασύρει ο ρομαντισμός, η εξειδανίκευση. Όμως σίγουρα δεν είναι μόνο αυτά, έχετε και εσωτερική δύναμη, έχετε και διαίσθηση που αυτή θα μπορέσει να σας βοηθήσει να αλλάξετε και να βελτιώσετε τη μοίρα στα ερωτικά σας. Με την ολοκλήρωση εδώ πέρα βλέπω. Και η τελευταία κάρτα, φίλοι που θα πάρω, είναι η επόμενη μέρα, το συναισθηματικό λιμάνι, δηλαδή πώς θα είναι η ερωτική σας ζωή και τι ασφάλεια και σχέση έρχεται μόλις κάνετε την κάθαρση. Αυτή είναι η έκβαση, η τελευταία μου κάρτα. Να δούμε τι θα γίνει στο ερωτικό κομμάτι. Ναι, δεν είναι πολύ καλά τα νέα εδώ πέρα. Θα πάρω άλλη μία. Μάλιστα. Λοιπόν, φίλοι μου, τι συμβαίνει εδώ με την πρώτη κάρτα, τα ροζ γυαλιά που λέγαμε, τι εξειδανικεύεται και πού εθελοτυφλείτε. Έχουμε έναν ακόλουθο των κυπέλων. Ο ακόλουθος των κυπέλων, ναι, είναι γλυκός, είναι ρομαντικός. Για σκεφτείτε, υπήρχε κάποιος άνθρωπος ή υπάρχει στη ζωή σας με αυτά τα χαρακτηριστικά. Εθελοτυφλείτε, φίλοι, περιμένοντας έναν ανώριμο έρωτα, ή είχατε σε πρώιμη μορφή, ή έχετε έναν ανώριμο έρωτα, ή πολλά ρομαντικά λόγια, μηνύματα, γλυκούλικα, συγγνώμες που δεν έχουν βάθος. Εδώ είναι η αυταπάτη, φίλοι μου. Ο ακόλουθος των κυπέλων δείχνει ότι τρέφεστε με γλυκά λόγια, με ένα αχ μου λείπεις στο κινητό ή με την ελπίδα ενός ρομαντικού παραμυθιού, βασικά. Αυτό που θα θέλατε να ζήσετε. Κολλάτε σε μια ανώριμη ενέργεια, γιατί ο ακόλουθος είναι γλυκός, αλλά είναι λίγο ανώριμος, έτσι. Σε έναν άνθρωπο που συμπεριφέρεται σαν παιδί στα ερωτικά του. Και εσείς, αντί να σκεφτείτε, ναι, είναι γλυκός, είναι γλυκιά κτλ., αλλά είναι ανώριμη, το ωρεοποιείτε. Εδώ έρχεται η εξειδανίκευση. Εντάξει. Σας λέει κάτι αυτό? Μετά, τι συμβαίνει και πού υπάρχει το μπλοκάρισμα, φίλοι μου? Το παλιό τραύμα ή μοτίβο που σαμποτάρει την κατάσταση.
έχουμε τον ακόλουθο τον πεντάκτηνο. Αν ήταν όρθιος, έχουμε τη σταθερότητα και την ασφάλεια. Ανάποδα όμως, φίλοι μου, αυτό το άτομο για το οποίο μας έπεσε εδώ, δείχνει το απόλυτο κόλλημα, τη στασιμότητα, έναν άνθρωπο που αποδείχτηκε αναξιόπιστος ή θα αποδειχθεί, για όσους το ζείτε τώρα, τι να κάνουμε παιδιά, προσοχή, και δεν προσφέρει τίποτα ουσιαστικό. Καταλάβατε τι εννοώ? Το τραύμα που κουβαλάτε, φίλοι μου, από το παρελθόν, τέταρτος οίκος εδώ, είναι η απογοήτευση από ανθρώπους που υποσχέθηκαν σταθερότητα. Αυτό ήθελε να σας υποσχέθηκαν, αλλά αποδείχτηκαν λίγοι ή ανάξιοι εμπιστοσύνης, ανάξιοι, δηλαδή δεν μπορείτε να τους εμπιστευτείτε. Εντάξει. Επίσης, σαμποτάρετε το παρόν σας, ή στάσιμη, συγγνώμη που δεν το ολοκλήρωσα, ή στάσιμη. Και εδώ βλέπω ότι υπάρχει σαμποτάρισμα στο παρόν, επειδή φοβάστε ότι όποιος σας πλησιάσει θα σας αφήσει μετέωρους σαν αυτό το άτομο που σας είχε τύχει πρόσφατα, λίγο πιο παλιά, χωρίς καμία ασφάλεια. Καταλάβατε τι έχει συμβεί τώρα εδώ? Τι πρέπει εσείς να αφήσετε? Σας είπα και πριν, εδώ βλέπω συγκρούσεις μέσα σας, η πικρία του εγώ, τοξικές καυγάδες πιθανόν που είχατε με το άτομο που δεν κερδίζει κανένας. Εδώ ουσιαστικά αυτό που πρέπει να αφήσετε πίσω είναι η πικρία, οι μάχες του ποιος έχει δίκιο και τις τοξικές κόντρες με τον πρώην ή την πρώην. Σταματήστε, φίλοι, να προσπαθείτε να αποδείξετε την αξία σας σε ανθρώπους που το μόνο που τους ενδιαφέρει να σας μειώσουν. Γιατί αυτός ο πόλεμος μεταξύ σας τον φέρνετε και μέσα σας. Αυτό πρέπει να τελειώσει αν θέλετε να προχωρήσετε, έτσι. Πρέπει να σταματήσετε να ασχολείστε επίσης. Το κρυμμένο σας όπλο είναι ο κόσμος, όπως σας είπα και πριν. Τι μου λέει ο κόσμος εδώ? Μου λέει ότι έχετε την απόλυτη δύναμη να κλείσετε το καρμικό κεφάλαιο και να νιώσετε μόνοι σας την πληρότητα. Έχετε δύναμη να βάλετε μια τελεία και να ολοκληρώσετε εσείς αυτό τον κύκλο με αυτό το άτομο. Δεν χρειάζεται την έγκριση κανενός για να νιώσετε ευτυχισμένοι και ολοκληρωμένοι. Η δύναμη της αναγέννησής σας, φίλοι μου, κρύβεται και στο να πείτε μέχρι εδώ. Εγώ αξίζω κάτι παραπάνω. Αξίζω όλο τον κόσμο. Αξίζω την ολοκλήρωση. Δεν αξίζω τους καυγάδες και δεν αξίζω ούτε να με σαμποτάρουν, ούτε αυτή τη στασιμότητα και ότι να βαλτώνουμε και να τσακωνόμαστε. Σίγουρα έχετε περάσει πολλά, έχετε πληγωθεί, το βλέπω αυτό στο παρελθόν. Αλλά όμως αυτή η πληγωμένη καρδιά έχει δίπλα της και έναν μάγο, φίλοι μου. Το βλέπετε. Εδώ σημαίνει ότι ο μάγος είναι η εκδήλωση, η δημιουργία και η μεταμόρφωση. Αυτό σημαίνει ότι το λιμάνι σας δεν είναι μια έτοιμη μαγική σχέση που έχετε από το πουθενά. Προσέξτε, αλλά η θεραπεία της ίδιας σας της καρδιάς. Ο μάγος, φίλοι, παίρνει τον πόνο, τα τρία τα σπαθιά και τον μετουσιώνει σε δύναμη. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνετε εδώ? Και σας υπόσχομαι ότι άμα το κάνετε αυτό, όχι μόνο θα σας έρθουν καλύτερα πράγματα, δεν θα το περιμένετε, δεν θα το πιστεύετε ότι θα σας έρθουν πράγματα. Θεραπεύεστε, κάνετε, πώς θα μου πεις, κάνετε δουλειά με τον εαυτό σας. Αφήνετε πίσω, βγάζετε τα ροζ γυαλιά και λέτε μέχρι εδώ. Δεν θα εξαδενικεύσω άλλο, θα δω την πραγματικότητα αντικειμενικά όπως είναι και τα κακά του, τα αρνητικά στοιχεία δηλαδή, για να μπορέσω να θεραπευτώ από αυτή την κατάσταση. Εντάξει, και να μετουσιώσω, να μετασχηματίσω σαν αλχημιστής τον πόνο σε δύναμη. Λοιπόν, εδώ, φίλοι, βλέπω ότι η επόμενη μέρα δεν σας φέρνει απλά έναν έρωτα, αλλά σας μεταμορφώνει σε μάγους. Γιατί όλο αυτό ήταν ένα μάθημα εδώ. Παίρνετε την πληγωμένη σας καρδιά, φίλοι μου, και τη γιατρεύετε με τα εργαλεία του μάγου. Ό,τι και να είναι αυτό, έτσι, για τον καθένα. Και δημιουργείτε μια εντελώς νέα ερωτική πραγματικότητα. Γίνεστε εσείς οι αλχημιστές του εαυτού σας. Ο πόνος τελειώνει, γιατί τώρα ξέρετε πώς να υλοποιήσετε την αγάπη που πραγματικά σας αξίζει. Και τι άλλο βλέπουμε εδώ σε αυτό το άνοιγμα? Φίλοι, σταματήστε να περιμένετε ανώριμα μηνύματα, γιατί βλέπω πολλοί είστε σε κατάσταση αναμονής. Θα μου στείλει, δεν θα μου στείλει. Μα τι νόημα έχει αν θα σας στείλει, όχι? Τι νόημα έχει να σπάμε το κεφάλι μας και αν θα στείλει και αν αυτό? Μα αυτή η κατάσταση είναι τοξική. Δηλαδή, μην ξαναγυρνάτε πίσω σε πράγματα που δεν σας ωφελούν, που δεν σας κάνουν καλό. Μην εξειδανικεύετε καταστάσεις που δεν είναι ακριβώς έτσι όπως νομίζετε με τα ροζ γυαλιά. Προσοχή! Κλείστε τον κύκλο της πικρίας. Σταματήστε να περιμένετε μηνύματα από ανώριμους ανθρώπους που σας κρατάνε στάσιμους. Η καρδιά μπορεί να πληγώθηκε, φίλοι μου. Όλοι το έχουμε. Έχει συμβεί σε όλους. Τι να κάνουμε? Αλλά τώρα έχετε τη δύναμη του μάγου.
να γιατρέψετε το παρελθόν, να θεραπευτείτε από το παρελθόν και να φτιάξετε τη μοίρα σας, φίλοι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μην μοιρολατρείτε. Φτιάξτε την κατάσταση, πάρτε την κατάσταση στα χέρια σας, φτιάξτε τη μοίρα σας από την αρχή, βρείτε αυτό που σας αξίζει. Και τώρα στις επόμενες κάρτες, φίλοι, θα δούμε τι έρχεται. Εντάξει, καταλάβατε τι συμβαίνει λοιπόν εδώ και τι πρέπει να κάνετε. Άρα θα πείτε, Άννη, ας πούμε, γιατί να μάθουμε τι σκέφτεται. Όχι, δεν θα μάθουμε. Δεν θέλουμε. Θέλουμε να ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Εντάξει, γι' αυτό δεν παίρνω κάρτες, γι' αυτό δεν έκανα σήμερα τι σκέφτεται και όλα αυτά, γιατί διαισθάνομαι ότι κάτι πρέπει να ξεκαθαρίσει εδώ, φίλοι μου, εντάξει, για το καλό σας. Τι έλεγα, ναι, παίρνω κάρτες τώρα, για να δούμε για το νέο άτομο. Αφήστε που όταν γυρνάτε συνέχεια πίσω σε κάτι το οποίο δεν είναι το αυτό. Θα χάσετε ευκαιρίες που μπορεί να ήταν καταπληκτικές. Λοιπόν, το νέο άτομο. Πάμε για το νέο άτομο. Η μορφή και η ενέργεια του νέου προσώπου, φίλοι μου, που θα έρθει στη ζωή σας. Queen of Pentacles μου βγαίνει εδώ. Θα πρέπει και λίγο να τα ανακατέψω αυτά, έτσι, γιατί η βασίλισσα πεντάκτηνα ανάποδα, άσος των σπαθιών, πάρω και zodiac signs για να δω λίγο το άτομο, την ενέργειά του. Ιχθύς. Λοιπόν, πώς θα εμφανιστεί, φίλοι μου, το άτομο αυτό, ποιο θα είναι το σημάδι που πρέπει να προσέξετε. Από ό,τι βλέπω, το νέο άτομο δεν θα είναι και ο πρίγκιπας του παραμυθιού, έτσι, θα σας πω γι' αυτό. Το πρώτο σημάδι που θα δείτε, King of Wands, μπορεί να είναι παρορμητικός ή παρορμητική. Το στοιχείο να έχει πολύ φωτιά μέσα του ή μέσα της. Αλλά όμως λίγο ξεροκέφαλος ή ξεροκέφαλη, μακροπρόθεσμη, για να δείτε το τελικό αποτέλεσμα από όλο αυτό. Queen of Swords, μάλιστα. Λοιπόν, φίλοι μου, είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον οι υπόλοιπες κάρτες, ενδιαφέρουσες. Λοιπόν, τα χαρακτηριστικά του ατόμου, φίλοι, η βασίλισσα των πεντάκτηνων όρθια, είναι η γυναίκα, η άνθρωπος της σταθερότητας, της φροντίδας, της οικονομικής συναισθηματικής ασφάλειας. Ανάποδα, δείχνει ένα άτομο που αυτή τη στιγμή νιώθει αυτός που θα έρθει ή αυτή ανασφάλεια, κλονισμό ή κριτικότητα. Μπορεί να περνάει μια φάση που τα οικονομικά του ή η επαγγελματική του ζωή είναι σε αναστάτωση ή να δυσκολεύεται να προσφέρει συναισθηματική σταθερότητα επειδή ο ίδιος νιώθει άδειος μέσα του. Επίσης, δείχνει εδώ ο άστος σπαθιών έλλειψη καθαρότητας, μπερδεμένη επικοινωνία ή πολύ απλά μπορεί να υπάρχει πνευματική σύγχυση. Αυτό το άτομο μπορεί να μην ξέρει, φίλοι, ακριβώς τι θέλει, να δυσκολεύεται να εκφραστεί καθαρά ή να κουβαλάει ακόμα ένα μπέρδεμα από το δικό του παρελθόν. Αυτό το άτομο δεν είναι έτοιμο για μεγάλες ξεκάθαρες δηλώσεις από την πρώτη μέρα. Έχουμε εξάλλου και τους ιχθύς σε πτώση στο 15ο. Όπως ξέρουμε, η ιχθύς είναι το ζώδιο της θυσίας, του ρομαντισμού, αλλά και της φυγής από την πραγματικότητα. Όταν η ενέργεια των ιχθύων λειτουργεί σε πτώση ή σε δύσκολη όψη, φέρνει στην επιφάνεια την τάση για θυματοποίηση, την ψευδέστηση, το συναισθηματικό δράμα. Τι τραβάτε, τι έλκεται σε αυτή τη ζωή. Είπαμε, το συναισθηματικό δράμα ή την ανάγκη να σωθεί από κάποιον. Είναι ένας άνθρωπος πολύ ευαίσθητος, δηλαδή το άτομο που έρχεται, άλλο ένα πολύ ευαίσθητο άτομο, άλλη μια καλλιτεχνική προσωπικότητα που τραβάτε, ή πνευματικό άτομο με κάποια σύγχυση όμως. Μια τάση να χάνεται στα συναισθήματά του ή να κρύβεται όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Εδώ το άτομο δεν φεύγει όταν δυσκολεύουν, απλά κρύβεται. Έχουμε μια εξέλιξη. Λοιπόν, μετά, πώς θα το καταλάβετε? Οπότε σας ξαναλέω, δεν έχουμε ένα πρίγκιπα, αλλά έναν άνθρωπο που θα δοκιμάσει αν μάθατε το μάθημά σας. Το άτομο μπορεί να περνάει μια κρίση στη ζωή του, να νιώθει ανασφαλές ή να είναι λίγο μαζεμένο. Δεν έρχεται με καθαρές απαντήσεις και όρημα λόγια από την αρχή, γιατί έχουμε τον άσο των σπαθιών ανάποδα. Αντίθετα, μπορεί να είναι μπερδεμένο και να δυσκολεύεται να επικοινωνήσει αυτό που νιώθει. Ενέργεια των ιχθύων εξάλλου σε πτώση μας δείχνει έναν άνθρωπο με τεράστια ευαισθησία. Προσέξτε, θα έρθει ένα άτομο πολύ ευαίσθητο, που όμως εύκολα μπορεί να πέσει στη μελαγχολία, στο δράμα ή στο να κάνει το θύμα. Γιατί αυτός ο άνθρωπος έρχεται στη ζωή σας? Έρχεται για να δει το σύμπαν
αν θα ξαναπέσετε στην παλιά σας συνήθεια να γίνετε ο σωτήρας, θυμηθείτε το Page of Cups, τον ακόλουθο των κυπέλων, ή τον Knight of Pentacles που είδαμε πριν, τον υπότι των πεντάκτηνων. Έρχεται για να εφαρμόσετε τη δύναμη του μάγου, φίλοι μου. Εδώ είναι το μάθημά σας. Καλέστε τον για να ξεκαθαρίσει το τοπίο και μην του επιτρέψετε να σας παρασύρει στο δικό του συναισθηματικό χάος. Είναι μια σχέση ή θα είναι καθρέφτης που θα σας μάθει να βάζετε όρια και να κρατάτε τη δική σας σταθερότητα, φίλοι, ανέπαφοι. Έτσι, εδώ σας δίνω δηλαδή συμβουλές στο πώς θα διαχειριστείτε αυτή τη νέα γνωριμία. Προσοχή, μην κάνετε τα ίδια λάθη. Εντάξει, και όλοι μας, σε όλους το λέω και για μένα, εντάξει. Πώς το πρώτο σημάδι, πώς θα το καταλάβετε το άτομο αυτό, ανάποδα, φίλοι, ο Ρήγας των Ράβδων δείχνει έναν άνθρωπο που έχει χάσει τη φωτιά του, που είναι κουρασμένος, μπλοκαρισμένος ή που η συμπεριφορά του στερείται ελέγχου και συνέπειας. Μπορεί επίσης να δείχνει ότι η γνωριμία γίνεται σε μια στιγμή όπου υπάρχει έντονη ερωτική έλξη εξου και ράβδη, αλλά ο άλλος είναι συναισθηματικά ή πρακτικά προσπέλαστος. Το σημάδι, φίλοι, είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται, είναι η εμφάνιση μιας έντονης παθιασμένης έλξης, αυτό θα το καταλάβετε δηλαδή, η οποία όμως θα σας μπερδέψει στην αρχή. Αυτό το άτομο θα εμφανιστεί σε μια σβησμένη φωτιά ή σαν κάποιος που θέλει αλλά δεν μπορεί, που κάνει πίσω ή που εκφράζει το πάθος του με έναν άστατο και εγωιστικό τρόπο. Μακροπρόθεσμα όμως με τη βασίλισσα των σπαθιών, φίλοι μου. Εδώ έχουμε μια πολύ καθοριστική κάρτα. Η βασίλισσα των σπαθιών, φίλοι, είναι η γυναίκα που έχει πληγωθεί στο παρελθόν. Δεν το είδαμε πριν. Ναι, αλλά τώρα έχει μάθει το μάθημά της, είναι πανέξυπνη, ανεξάρτητη, λογική και βάζει ξεκάθαρα όρια. Κρατάει το σπαθί της αλήθειας και κόβει κάθε είδους τοξικότητας, ψέμα ή χειραγώγηση. Μάλλον μου περιγράφει εσάς. Πού οδηγεί, φίλοι, αυτό όλο μακροπρόθεσμα? Στην απόλυτη μεταμόρφωσή σας, φίλοι μου. Όλο αυτό που έχετε περάσει σας οδηγεί στην απόλυτη μεταμόρφωσή σας. Μέσα από αυτή τη σχέση πρόκληση που θα έρθει, θα μάθετε να μην παρασύρεστε από το συναίσθημα. Δεύτερη φορά. Γίνεστε πιο δυνατές, δυνατοί, ανεξάρτητοι και αποκτάτε πεντακάθαρη η κρίση σας μετά από όλα αυτά. Προσέξτε, θέλω να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Η κρίση σας μετά από όλα αυτά θα είναι απίστευτα κοφτερή. Πεντακάθαρη κρίση και βάζετε όρια που κανείς δεν μπορεί να παραβιάσει. Εντάξει, άρα έρχεται ένας άνθρωπος με τεράστια ευαισθησία αλλά και μεγάλο μπέρδεμα. Προσοχή. Αυτό είναι το vape μου. Η ενέργειά του θα είναι μαζεμένη, ανασφαλής, οικονομικά ή συναισθηματικά. Έτσι, ανασφαλής ή μαζεμένη, με θολή επικοινωνία και μια τάση να θυματοποιείτε ή να χάνετε στο δράμα του. Να ηχθεί σε πτώση. Θα νιώσετε, το σημάδι είναι ότι θα νιώσετε μια έντονη έλξη, αλλά αυτός ο άνθρωπος θα εμφανιστεί μπλοκαρισμένος, άστατος ή με σβησμένη φωτιά. Δεν θα ξέρει τι θέλει ή πώς να το διεκδικήσει. Γιατί, θα μου πείτε τώρα, γιατί το σύμπαν μου το έφερε αυτό? Θυμάστε που είπαμε ότι γίνεστε οι μάγοι της ζωής σας? Να σας το θυμίσω. Αυτός ο άνθρωπος που θα έρθει, φίλοι μου, έρχεται σαν καθρέφτης. Έρχεται για να δείτε, θα τα μαζέψω αυτά, εντάξει, έρχεται σαν καθρέφτης και έρχεται για να δείτε, να δει το σύμπαν αν θα ξαναπέσετε, προσέξτε, μπορεί να είναι τεστ από το σύμπαν, να ξαναπέσετε στην πάγια παγίδα για να γίνετε ο σωτήρας του μπερδεμένου. Ή αν θα αρχίσετε πάλι τα ρομαντικά παραμύθια, έτσι. Και το αποτέλεσμα είναι θριαμβευτικό. Μακροπρόθεσμα αυτή η κατάσταση σας αναγκάζει να ξυπνήσετε, φίλοι μου. Σας μεταμορφώνει σε βασίλισσα των σπαθιών. Μαθαίνετε να αγαπάτε μεν, αλλά να κρατάτε το σπαθί της λογικής και των ορίων. Σταματάτε να ανέχεστε τα μπερδέματα. Αυτή η σχέση έρχεται για να σας κάνει απρόσβλητους, δυνατούς και απόλυτα κυρίαρχους του εαυτού σας. Μέσα από αυτόν τον άνθρωπο θα βρείτε την απόλυτη εσωτερική σας ανεξαρτησία. Περίεργο, έτσι. Πάμε να δούμε. Και αρχικά τα ζάρια μου με ονόματα, ποιους αφορά το σημερινό βίντεο και πιθανά ονόματα που σχετίζονται με αυτό το reading. Πάμε, φίλοι μου, να δούμε. Σι ή αλλιώς γάμα, στα ελληνικά Γιώργος Γιάννης, αλλά μπορεί να είναι και το λατινικό Σι, Γάτα, Κατερίνα, ίσως Σι, το λατινικό Γιάννης, Γιώργος, Γιάννα, όμικρον, Εν, νι, δηλαδή, ελληνικά, κάπα, Κοσμάς, Κώστας, Κατερίνα που είπαμε πριν, Καλλιόπη,
Κωνσταντίνας, Κωνσταντίνα, Δέλτα. Δημήτρης, Δήμητρα, Διονύσης, Διονυσία. Σας λένε κάτι όλα αυτά? Φίλοι, ευχαριστώ που με ακούσατε. Ελπίζω να σας ενέπνευσε λίγο, γιατί αυτός είναι ο σκοπός μου, λιγάκι εκτός από τις συμβουλές και τα λοιπά, να σας εμπνεύσει, να σας δώσει λίγο μια νέα ιδέα για το πώς θα κινηθείτε και ένα χάρτη πλοήγησης. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ και σας χαιρετώ. Γεια σας.